All the hills are brown, and the sky is gray. I've been for a walk on a winter's day. Νωρίς μπαντάρισε ο καιρός και έχει χαλάσει, σκαντζάρισες μας εκκρατάληπη μεγάλη. Απόψε ψόφισαν οι δυο μου παπαγάλοι και ο πίθηκος που είχα με κούραση γυμνάσει. Καλώς ορίσατε στο Πασατέμπο. Μια ζωντανή κυπριακή πομπός αφιερωμένη στην εκλεπτισμένη υποκουλτούρα του τόπου. Σήμερα το θέμα μας είναι ποίηση. Σήμερα το θέμα μας είναι η ποίηση. Ο Μπουκόση νομίζω είπε, υπάρχει πολλή ποίηση αλλά λίγοι ποιητές και η παραγωγή έφερε μας ένα μικρό επιχειρηματία, αλλά να περάσουμε. Ο Σάρος. Θέλω να μου ανοίξει μια κουβέντα για τους κάτσους, αν μπορείς. Μα είναι το θέμα μας η ποίηση όμως. Το λοιπόν, ωραίες. Ναι. Είχα μια ιδέα πρόσφατα για ένα διαφημιστικό γραφείο. Ένα φανταστικό διαφημιστικό γραφείο. Ένα φανταστικό διαφημιστικό γραφείο. Ναι. Πες ότι έρχεσαι, θέλεις να διαφημίσεις το προϊόν σου. Εμείς συνεργαζόμαστε αποκλειστικά με τα αξιαγάπητα τετράποδα, τους κάτους. Ξεκινούμε με δύο απλές ερωτήσεις. Ποιο μπακέτο θα θέλατε, 50, 100, 150 κάτους. Συνέχιζε. Η δεύτερη ερώτηση είναι σε ποια περιοχή θέλετε να γίνει η διαφήμιση σας. Στρόβολο, Λαγατάμια, Αϊδεμέτη. Λευκοσία, προς το παρόν. Προς το παρόν Λευκοσία. Ίσως όχι Αϊδεμέτη. Να καταλάβεις για ευνόητους λόγους. Το διαφημιστικό μας γραφείο πιάνει κάτι στους αδέσποτους, χρησιμοποιώντας βιολογική μπογιά, χρησιμοποιώντας οικολογική μπογιά. Και σωστό νομίζω. Δεν ξέρω ποιο μαθηκό είναι, αλλά για να καλύψουν τυχόν αντιδράσεις που φιλοζωικές οργανώσεις, να βάλουμε και βιολογική και οικολογική μπογιά. Και χτυπούμε με σπρέι, stencil πάνω στον κάτω. Ίσως αν είχαμε έναν κάτω να βοηθούσε. Αλλά σου σαν παράδειγμα που αφαιρεί η παραγωγή των κάτω. Άσπρος κάτος, μαύρος stencil. Μαύρος κάτος. Μα τώρα όμως... Άσπρος stencil. Ας πες σαν το δάμε, πορτοκαλί νομίζω. Τέλειο παράδειγμα. Σε μαυρό άσπρος, έλα, άσε το κέρμιτ, έλα. Σε περιπτώσεις όπου ο κάτος έχει διχρωμία, χρησιμοποιούμε ένα ουδέτερο χρώμα. Σαν φαντάσου να με το πράσινο ή το πορτοκαλί. Φιλοζωικές αντιδράσεις. Ναι. Το γραφείο μας εμερίμνησε και σε κάθε κάτω θα προσφέρουμε δωρεάν εμβολιασμό ή στήρωση ανάλογα. Ανάλογα το τι θέλει ο ίδιος. Κινούνται συνέχεια. Α, ναι. Άρα η διαφήμιση σου είναι ένα κινητό billboard. Δεν περιορίζεσαι στην άκρη του δρόμου, κάπου ψηλά. Να σου ρωτήσω μια κρούση ερώτηση που δεν θα την περιορίσει. Αν το τσιγκλίζουν τον κατώμα. Τότε γίνεται όπως τις διαφημίσεις της Adport, είναι πιο ακίνητη, στατική. Είναι αξιαγάπητη. Δηλαδή, αν κάνεις διάφορα posts στο YouTube δείχνουν ότι τα βίντεο με κάτους έχουν πολλά ψηλούς δείκτες. Ειδικά κάττα και λέιζερ μαζί. Δεν το ψάξαν το πράγμα επειδή με ενδιαφέρει. Εντάξει, πάμε μετά. Μπορείς να φανταστείς τώρα να οργώνουν 50-100 κάτι η γειτονιά σου και να γράφουν πάνω Don't be a pussy, come to the party. Μπορείς να δεις το πράγμα. Τα πολλά τάντρα, living thing ας πούμε. Δηλαδή. Εν το έχω. Συνεχίζουν. Εξήγας το τίποτα από τάντρα. Ρώτα με κάτι άλλο. Το pussycat άρεσε μου πολλά. Δεν είπα pussycat. Είπα don't be a pussy, come to the party. Εν τότε τα πάω τάντρα, a pussy and a cat. Κας με. Πες ότι θέλεις να διαφημίσεις, ας πούμε. Όχι, πάμε δώσ' με άλλο παράδειγμα. Ποια είναι. Έχω. Αυτό δεν θα σου πει. Επανήλθαμε στο Πασατέμπο. Το θέμα μας πάλι είναι η ποίηση. Θέλεις να μου πεις να μου γίνει το πράγμα τώρα.
το κατοικίδιο μου. Επειδή είχα πολλά διάφορα ζώα, ψάρκα, χελώνες, κατούς, όχι κατούς. Και αν επιβιώσαν, αποφάσισα να πιω ο Κέρμιτ. Ποιος είναι ο Κέρμιτ? Γιατί είναι επιβιώσαν? Θέλουν πολύ commitment. Ενώ τούτο δεν θέλει, μόνο νερό θέλει. Οκ. Δηλαδή, σκότωσες τα εσύ δηλαδή. Δεν σκότωσα. Άφηκες τα να πεθάνουν κάπως. Μόνο τους που πεθάνουν. Μαλακό. Τελειώ. Σαν τις πουτσότριχες. Ρωτάμε γιατί είναι η γραφοποίηση. Η Παύση εντάξει, γέννησε μας καλά πράγματα, όλο ίσο. Ξεπηδήσαμε. Θέλω να μου πεις λίγο να καταλάβω, γιατί αφού έγραφες παλιά, τέλος το είδες, θέλω να δω πώς το είδες. Νομίζω αυτή η τεχνολογία. Δηλαδή λόγω της ανάπτυξης της και της υπερπαραγωγής. Εννοείς που έχουν όλοι το... Ας πούμε κάποιος γράφει ένα blog και επικαλείται την ιδιότητα του συγγραφέα ή του δημοσιογράφου ή οτιδήποτε. Ή κάποιος χρησιμοποιεί ένα πρόγραμμα μουσικής παραγωγής και επικαλείται τον εαυτόν του μουσικό. Το ίδιο πράγμα είναι τέχνη. Οι αισθητήρες των ανθρώπων για το τι εστί αυθεντικό αλλοιωθήκαν, ανεπανόρθωτα. Άρα από τη στιγμή που κάποιος βομβαρδίζεται από συγκεκριμένο είδος τέχνης, που είναι τέχνη, μια μαλακία, τότε άμα είναι να δει που τα καλά αυθεντική και καλή τέχνη, θα είσαι σε θέση να την αναγνωρίσει. Η τέχνη είναι σημαντική, τι κάνει, τι αλλάζει, τι μεταλλάσσει. Έχει μια λέξη μου να αλλάζει. Κινείσαι, όχι εσένα. Να πω η λέξη με κρυπτά, μετάβασης και τούτο νομίζω πάει. Ότι έχει μια κίνηση η πραγματική τέχνη, κάτι όχι δημιουργικά. Κινάσαι είτε ψυχολογικά, είτε συστηματικά, είτε σωματικά, είτε προκαλεί σου. Βασικά, κουντάσαι ή να παίζεις ή να προχωρήσεις. Πολλά καλό τούτο. Να προχωρήσεις. Ναι, κουντάσαι είτε να πέσεις πίσω ή να προχωρήσεις. Πολλά καλό. Δηλαδή κατάλαβες, πάει και μπροστά, πάει και πίσω. Μπορεί άμα πέσεις χάμε, να μείνεις χάμε, γράψε το τούτο. Ή να πέσεις σε μια εγώ. Είτε να πέσεις ή να προχωρήσεις. Ας σε κουντήσει που πίσω προχωράς. Έλα το βρούμε πιο... Χρειάζεται να δούμε διαφορετικά. Εντάξει, τώρα που αφού έφεραμε το... που μας εκούντισε που μόνη της η πίση και ήρθαμε και το ήταν πιο ποιητικό, ήταν. Ναι, αλλά μην το γράψεις. Εντάξει. Έγραψες το. Όχι. Τούτο μου λέει για την... Ας πούμε, έχει μια εικόνα η ποιήση γενικά, αν το πεις στο ρίφραφ. Τι είναι το ρίφραφ? Η πολλή. Ναι. Έχει μια εικόνα η ποιήση που εσάρεσκει. Ναι. Θέλει να μου ανοίξει λίγο. Είναι τα στερεότυπα της ποιήσης που μου αρέσκουν. Που για εκείνα αυτή η μαλακισμένη φιλόλογος που είχε στο Λύκειο, θυμάσαι τι? Και οι παραπάνω ήταν καλαμαρούες. Ναι, ή η Καλαμαρίζα, επειδή σπουδάσαν στην Ελλάδα. Ναι. Βλέπεις το Hollande Development το λίγο. Αφού ρωτάς με κάτι αφήνεις με δικαιώσω. Sorry. Δεν είμαι της παραγωγής, να μου φανάσεις. Επειδή χάνω συνεχώς το σκέψη μου. Επειδή επίσαν μας με κάποιον τρόπο ότι η ποίηση έχει να κάνει με βόλτες στην παραλία και να κρατούμε χεράκια και να θεωρούμε το φεγγάρι. Ρομαντισμό, αλλά καμία σχέση. Η ποίηση, μόνο η ρομαντική ποίηση ούτε 10% είναι της ποίησης που υπάρχει. Η ποίηση καλή για μένα είναι η ειρωνία, ο σαρκασμός, η πιο πραγματιστική της πλευρά, ας πούμε. Η πιο ρεαλιστική το τι συμβαίνει παρά εκείνο που θέλεις ή φαντάζεσαι να συμβαίνει. Όταν σπούδασα ποίηση... Θυμάσαι που σπούδασες? Όχι, είναι σημαντικό. Λαλή μαμά μου που σπούδασα, λαλή ότι σπούδασα στο καλύτερο πανεπιστήμιο της Αμερικής. Δεν είναι το καλύτερο, αλλά έτσι της είπα και πίστεψε. Και δεν ήξερε που ίντερνετ η μαμά μου, άρα που κλείδα το δίδουν το πράγμα. Και να της γκρεμίσω το... Στάνταρα να μην γονείς σου πάνω που 50, δεν φάσε τίποτε που δεν μπορεί να κάνεις σόντα και αμεντήτρου.
Κάμετε τσόντα μωρά, κάμετε τσόντες. Ελαλούσαν μου διάφοροι, καλά ρε, επίσης έφαγες τόσα λεφτά στην Αμερική να σπουδάσεις ποίηση. Γιατί σπουδάζεις ποίηση? Είναι χάσιμο χρόνο που τρώεις τα λεφτά ο γονιός σου. Που είναι το πιο σπαστικό πράγμα να σου το πει κάποιος που έσου έδωσαν καν λεφτά για να σπουδάσεις. Ενώ οι μοναδικοί άνθρωποι που μπορούν να έρθουν να πούν το πράγμα είναι οι γονείς που δεν ήρθαν ποτέ να μου. Είναι η μικροπρέπεια του Κυπρέου του. Ακριβώς. Άρα τότε οι άνθρωποι που έρχονταν και λαλούσαν σου μια ζωή, επίσης έφαγες τόσα ρεγαλιά σπουδάσεις ποίηση. Αν άνοιξε ο καφενείο, ήρθαν οι ίδιοι άνθρωποι. Να πεις το άλλο ξανά. Να πεις το άλλο ξανά. Σταύρο. Το πεις. Χρειάζεται. Επανήλθαμε στο Πασαντέμπο, καλημέρα. Γιατί μας είπαν ότι ο Καβάφης ήταν γκέι? Εντάξει, Εν τούτο είναι πολύ σημαντικό πράγμα να ξέρει κάποιος που θυκευάζει Καβάφη όταν εκτιμά κυρίως τα ερωτικά του ποίηματα. Ενώ δεν κάνει κάποια διαφορά, είτε κοινωνιολογικά ή κάτι, ξέρω εγώ. Να ζήσει ο αρχιεπίσκοπος μας. Είναι η γιορτή του σήμερα. Ναι, να μας ζήσει, να το χαιρόμαστε. Λάλες κάτι άλλο πριν. Νομίζω εσύ είναι Μίκας. Πάμε πάλι και που ήθελα να το πάρω πολλά, γιατί είναι γράφεις και έκανα μια εικόνα, σχεδόν μια εικόνα που τα μέσα οι πολλοί έχουν την και είπαμε ότι είναι λάθος, νομίζω ότι δεν το ξεκαθαρίσουμε. Ο λόγος που γράφω δεν είναι επειδή γράφω την καλύτερη, νομίζω ότι γράφω την καλύτερη ποιήση και ο γιος που να θυκευάσει δεν καταλάβει. Απλώς, δεν ξέρω. Νομίζω ότι δεν επιλέγεις εσύ πότε να γράψεις, νομίζω επιλέγεις εκείνον εσένα. Και μπορεί να κάνεις μεγάλα διαλύματα των 6 μηνών, χρόνων. Να σε ρωτήσω κάτι όμως, τούτον βρίσκεις ότι σταματά σου κάποιο process? Η παύση. Ναι, επειδή... Όχι, αφού και είναι κομμάτι του process. Οκ, βλέπεις το όλο... Α, καλά, ναι, σωστό. Ναι, και η αποφατική γλώσσα είναι μέρος της καταφατικής γλώσσας, μάλλον. Και η αποφατική γλώσσα είναι μέρος της καταφατικής γλώσσας. Πέτω και για μένα. Άντε, θα μ' πεις καμία show. Σε παρακαλώ. Εσύ. Εντάξει, άσε με να το κάνω. Ναι, please. Άκουσα μια ψηλή ότι γυρεύει στην παρουσιαστική για το talk show. Ήρθα πίσω στο Πασάτεμπο. Πέτω. Τι μάρκα να Πασάτεμπο σας? Α, ναι, η χορηγή μας να σας ευχαριστήσουμε. Το 2011 καταργήθηκε το βραβείο πρωτοεμφανιζόμενου ποιητή. Η χρονιά που ήταν το βιβλίο σου. Ναι, η χρονιά που ήταν το βιβλίο μου. Και ήταν υποψήφιο το βιβλίο μου. Ανήσυχος υπερβολικός. Πέτω. Ανήσυχος υπερβολικός. Το βιβλίο μου. Ήταν υποψήφιο για πρωτοεμφανιζόμενο ποιητή και λόγω περικοπών στα λεφτά καταργήθηκε. Στην αρχή με πείραξε γιατί για κάποιο λόγο επίστεψα ότι δεν το κέρδισα. Αλλά από την άλλη, νομίζω ότι το κέρδισα ήταν να απολύνουν τα ψυχολογικά μου. Α, ναι, επειδή μετά να πάει άλλο trip. Ναι, μπαίνει άλλο trip γιατί αν αναγνωριστεί το έργο σου σαν είσαι ζωή, σημαίνει κάτι δεν πάει καλά με το έργο σου. Θυκευάζει έναν πάρα ποίηματα. Αρέσκει μου να τα θυκευάζει κάποιες τα ποίηματα. Δεν το έχουμε τώρα όμως, δάμε. Δεν το έχουμε, εντάξει. Να το σπέσουμε σε λίγο. Να πάει να το φέρει. Να φέρω. Κουμπολάτι. Πόνι. Αύριο που θα είναι κατά καλό καιρό, θα φυγαδεύσω ένα πόνι στον υπόδρομο. Θα κάτσω μαζί του στις κερκίδες, όταν διψάσω θα το εμπιστευτώ στον κύριο δίπλα μου και θα σταθώ στη γραμμή για την καντίνα. Ο ενθουσιασμός στον άλλο θα με ενθουσιάσει. Κάποιος θα με σπρώξει και θα μου ρίξει την πέψη από το χέρι. Θα πείσω τον εαυτό μου πως εγώ έφταιγα. Το πόνι θα με κοιτάξει, με τα μεγάλα του μαύρα μάτια. Πέτα εγώ μια φορά.
Χαλάσεσαι. Ναι, λάλε το πιο αργό. Να πω τις τελευταίες και τη ρήμα είναι γκάμε. Όχι, πέτω εμπειρία. Και βάσκο. Θυσιάσου και εμπειρίες. Επανήλθαμε στο Πασατέμπο για το ολοκληρωτικό κομμάτι της εκπομπής. Μάξι να μην τσακράω. Που πάει κίτρινο, θα μην τσιαρώ και κίτρινιζικούν το χέρι σου. Σπάζει έτσι. Δεν έχω. Τι τηλεόραση βλέπεις τώρα? Χαλασμένη τηλεόραση, δεν πλάκα. Αυτός ήταν ο χρόνος μας για σήμερα. Να ευχαριστήσουμε τον Σταύρο. Εγώ ευχαριστώ. Θέλεις να σύρεις το τελευταίο plug για τη μικροεπιχείρηση σου? Όχι. Καλύτερα. Ευχαριστούμε. Συντονιστείτε και θα επανέλθουμε να μας περιμένετε. All the hills are brown, and the sky is gray. I've been for a walk